Μαύρη πρωτοχρονιά φοβούνται ότι θα περάσουν οι 170 εργαζόμενοι της ΕΚΑΠ μετά την ανακοίνωση της εταιρείας ότι συγκαλεί την Πέμπτη έκτακτο διοικητικό συμβούλιο προκειμένου να δρομολογήσει την προετοιμασία για τη διαδικασία αναγκαστικής πτώχευσης της επιχείρησης. Η σχετική ανακοίνωση αναφέρει τα εξής: στο πλαίσιο της ουσιαστικής παρεμπόδισης της λειτουργίας της εταιρείας λόγω της έκδοσης απορριπτικής απόφασης από το εφετείο Κομωτινής για το πρόστιμο ύψους 38 εκατομμυρίων ευρώ για παραβάσεις οι οποίες έλαβαν χώρα το 2009, καθώς και της πρόσφατης απόφασης των τελωνιακών αρχών της Ξάνθης, η οποία κατέστησε ανέφικτη την πώληση προϊόντων στην εσωτερική αγορά, η ΣΕΚΑΠ ανακοινώνει τη σύγκληση έκτακτης συνεδρίας του Διοικητικού της Συμβουλίου. Η συνεδρίαση θα πραγματοποιηθεί την 5η 28 Δεκεμβρίου με την συμμετοχή ειδικών από κορυφαίες ελληνικές εταιρείες που εξειδικεύονται σε θέματα πτωχεύσεων. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΕΚΑΠ θα συζητήσουν τη διαμορφωθήσα κατάσταση και θα ξεκινήσουν την προετοιμασία για τη διαδικασία αναγκαστικής πτώχευσης της επιχείρησης. Είχε προηγηθεί στο μεταξύ η πρόσφατη απόφαση των τελωνιακών αρχών της Ξάνθης που πρακτικά κατέστησε ανέφικτη, όπως προείπαμε, την πώληση προϊόντων στην εσωτερική αγορά και η οποία ακολούθησε της απορριπτικής απόφασης του εφετείου Κομωτινής για το πρόστιμο των 38 εκατομμυρίων ευρώ για παραβάσεις που έλαβαν χώρα το 2009.